Χρόνια πολλά και τη Σαρακοστή. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο. Για να μην προγραμμάσω. Θα παρουσιάσουμε ένα πολύ μικρό βίντεο Αλλαγή του Άνα 15 από τον Δήμαρχο του Βόλου. Θα σας πω μετά. Δεν είχαμε καλό ήθελα. Ψέχαμε σε πάνω. Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Κώστας Αχώνης. Εύχομαι στο νέο ξεκίνημα του Μορφωτικού Συλλόγου Καταφυγίου Καρδίτσας πάντα επιτυχίες. Θα ήθελα να ευχηθώ στο νεοσύστατο Μορφωτικό Σύλλογο Καταφυγίου καλή δύναμη στο έργο σας και πάντα επιτυχίες. Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι η Ρένη Χελιδόνη. Εύχομαι στο νέο Σύλλογο Καταφυγίου Καρδίτσας πάντα επιτυχίες. Την αγάπη μου και τα φιλιά μου. Να είστε καλά. Καλησπέρα στο Μορφωτικό Σύλλογο Καταφυγίου Καρδίτσας. Για το νέο ξεκίνημα σας εύχομαι ολόψυχα καλή πρόοδο, δύναμη, επιτυχία και υγεία σε όλους. Είναι η τρίτη εκδήλωσή μας σε μικρό χρονικό διάστημα και είναι επιτυχία εδώ. Γρήγορα, για αυτό που έπρεπε. Για το καλοκαίρι. Θα ξεκινήσω με 9-8 με τη Ρεπέτη και βραδιά μαζί της είναι ωραία. Θα σας πω, όλοι είναι top, τα υπέρνες. Είναι ο Αντώνης Αηλίτης, ο Κουπουλάκης, η σύζυγος του Βαγγαρίκη του Σέλου Παπακάρη, είναι 7 άτομα. Τους βλέπετε συνήθως εκπομπές στην τηλεόραση. 18 το θέατρό μας. 12-8 θα έχουμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε την Κατερίνα Σαλούση, Σταύρο Βουδιάδη, το δικό μας το Παναγιώτη που θα είναι σε όλες τις εκδηλώσεις και άλλα 12 άτομα καθένας. Παλέτο, Βουδιάδη. 13-8 αθλοπαιδίες, όπως κάνουμε παλαιότερα. 13-8 το βράδυ, χορευτικά, από την Καταφύγη Κατερίνης, την Καρακούλα, από τον Πόλο το Δημείο και το δικό μας χορευτικό. 14-8. Δημοτική βραδύ. Ευχαριστώ με Κλαρίνα, ο Πάνος ο Κοντρότσος και ο Δημήτρης που είναι αρέσει που θα προσφύγει και σήμερα. Η Γιώτα η Χαρτιά που είναι Αμερική και δεν έχει σήμερα. Ο Λάμπρος ο Καρφούρας που ήταν στο Δεβόης. Ο Αναγιώτης και πάρα πολλά άλλοι αλλά εξάρτητος, δηλαδή 16-8 το πάρτι της Νεολαίας μας το ζήτησε εκείνο. Στόχος μου και του συλλόγου να φέρουμε μπροστά ονόμα. Φτάνει πια το παιδί. Άρα δεν είναι κοντά μας όπως θέλεις. Η Ολύμπια με 3 ακόμα τραγουδίστες και χορευτικό. 17 ώρα. Κοντά μας ο Χρήστος ο Μιλωνάς. Το δείξει πολύ. Θα παρασκάνει μια παρουσίαση από τον Μέλλον. Για τον εξοπλιστό θα αναλάβει ο Δημήτρης ο Μιχαλές. Έχει επαγγελματικό σύντομο εξοπλισμό. Θα δείτε κάτι ξεχωριστό στο χωριό μας. Με σωλήνες, εξοπλισμό, καρονολάκια, καπνού και άλλο αυτό. Και αυτό που λέει ο Ευρωπαίος, εγώ θα το κάνω τον αγώνα καταφύγει. Λέει ο κόσμος να έρθει εδώ, να μας βλέπει. Έλεος. Είπαμε το γούρι μας, το αγαπάμε. Ας πάμε λίγο το σάρτια. Είναι
πάρα πολλά παιδιά για τις κοινότητες και μόνο που θα δείτε στον εξώφυλλο θα πείτε ναι, αξίζει να πάω. Δεν θα σας κρύβω, θα έχει είσοδο, 10 ευρώ. Όχι για τον σύλλογο, θα τους κάνει τέχνη για την Κατερίνα Σταγίση. Δηλαδή, είναι 32 άτομα καλλιτέχνες. 10 ευρώ δίνουμε στο σύλλογο, δεν θα το δώσουμε τώρα. Βέβαια, αυτό το διάστημα άκουσα πολλά κατά για μένα. Πάλι ο τελειοκαίος. Θα πάνε φούρε. Εγώ και το χωριό μου θα παλέψω για την νεολαία μας και για τους φιλοξενούς μας να χαρείτε και να περάσουν μόνο. Το Δημήτρη του Κοζακάδου. Την κυρία Μαρία του Κοζακάδου που είναι δίπλα μας βοηθάει. Και παρακαλώ Μαρία μου